Καλησπέρα και από μένα, αγαπητοί φιλοξενούμενοι, αγαπητοί φίλοι, αθλητές μας. Μετά τον πάρα πολύ ωραίο πρόλογο που μας έκανε ο πρόεδρος μας εδώ, Αλέξανδρος Κουκάς, να χαιρετήσω και εγώ με τη σειρά μου αυτή τη συνέργεια μεταξύ του ΑΟ Μυκόνο, της ομάδας που εγώ ως νεότερος, από όσο θυμάμαι τον εαυτό μου που παιδί στην ηλικία σας, νιώθαμε όλοι στην καρδιά μας. Η ομάδα αυτή μας έχει χαρέσει σε όλους εμάς τους Μυκονιάτες πάρα πολλές χαρές και γι' αυτό νομίζω ότι αποτελεί πάρα πολύ μεγάλη χαρά και το γεγονός ότι σήμερα η ομάδα αυτή δεν φοβάται να μάθει από κάποιον που ξέρει κάτι παραπάνω και κάνει αυτή τη συνεργασία με την ομάδα του Ατρωμίτου, Αθηνών, δεν χρειάζεται να πω για το Ατρώμητο, ξέρει καλύτερα από εμένα, ώστε οι αθλητές που είναι πάρα πολλοί του ΑΟ Μυκόνο να έχουν τη δυνατότητα να εκπαιδευτούν και να γίνουν ακόμα καλύτεροι, ενισχύοντας τα ταλέντα που ήδη έχουν. Εμείς, σαν Δημοτική Αρχή, σαν νέα Δημοτική Αρχή, όπως ξέρετε, ήμασταν η πρώτη Δημοτική Αρχή που όρισε εγκεκαλμένο σύμβουλο αθλητισμού και μιλάω για τον Αλέξανδρο Κουκά, τον άνθρωπο που ξέρει πάρα πολύ καλά τον αθλητισμό στην Μύκονο, δείχνοντας το στίγμα μας και ότι πιστεύουμε στον αθλητισμό της Μυκόνου και θέλουμε να τον ενισχύσουμε. Ταυτόχρονα, μαζί με τον Αντιπρόεδρο του Πολιτιστικού και Αθλητικού Οργανισμού, τον Γιώργο Αξιώτη, τον Δημήτρη τον Κοντιζά και τον Αλέξανδρο τον Κουκά εδώ, τρέχουμε την αναβάθμιση των γηπέδων, τόσο της Άνω Μεράς όσο και του κόσμου. Ο Αλέξανδρος Κουκάς έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό τη διαδικασία για να εγκαταστήσουμε χλωροτάπητα. Είναι ένα από τα στοιχήματα που έχουμε στο 2015, όπως αντίστοιχα και ο Δημήτρης Κοντιζάς τρέχει την αναβάθμιση των δύο γηπέδων και όλοι μαζί προσπαθούμε να πάρουμε τις απαραίτητες αδειοδοτήσεις ώστε τα γήπεδά μας να μπορούν να φιλοξενήσουν όλες τις αθλητικές διοργανώσεις. Ποντάρουμε στον αθλητισμό, ποντάρουμε σε εσάς, δεν θέλω να πω λόγια μεγάλα, είμαστε δίπλα, καλή συνέργεια εύχομαι, θέλουμε να μάθουμε από εσάς, κάτι θα έχετε να μάθετε και εσείς από εμάς και όλα θα πάνε καλά. Καλή αρχή.